Και παίρνουμε και ένα βίντεο μέσα από το σπίτι. Εδώ είναι η θωρακισμένη πόρτα. Μπαίνοντας, κάτσε να το δω. Μπαίνοντας στο σπίτι. Δεν έχει τώρα ρεύμα, γιατί θα συνδεθεί κατευθείαν σε αυτόν που θα τον νοικιάσει. Λοιπόν, ανακαινισμένο το μπάνιο του και η ανακαινισμένη του κουζίνα. Ωραία. Έχει και μια ηλεκτρική σκούπα. Και έχει και λίγα, κάτσε να τα δούμε. Εγώ κρατάω το φακό γιατί δεν έχουμε ρεύμα, είπαμε. Ωραία. Και έχει εδώ αποσμητήρα, τέτοιο, αυτό. Και εδώ πάμε στο υπνοδωμάτιο. Έχει κρυφό φωτισμό, αλλά τώρα δεν μπορούμε να τον δούμε. Τα ντουλαπιά, καινούρια. Και το μπαλκονάκι. Βλέπεις τον ακάλυπτο της πολυκατοικίας, ένα όροφο πάνω. Και ακούς και τα πουλάκια. Αυτά.